Κύριε Αποστολού, έχω την αίσθηση ότι στην Ελλάδα, αλλά όχι μόνο στην Ελλάδα, η πραγματική συζήτηση για την πορεία που παίρνει πλέον η Ευρώπη με φόντο δύο μεγάλα πολεμικά μέτωπα, το ένα γίνεται όλο και πιο επικίνδυνο, ενώ αυτό της Ουκρανίας, αν είναι δεκτή η πληροφορία ότι η Ουκρανία χτύπησε πια με δυτικά όπλα εντός ρωσικού εδάφους, δεν ξέρω ποια θα είναι η ανταπάντηση. Και βεβαίως υπάρχει και το μέτωπο στη Μέση Ανατολή με επίκεντρο τη Γάζα. Η Ευρώπη φορά ζουρλομανδία. Ναι, υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα στην Ευρώπη. Και υπάρχει το συγκεκριμένο πρόβλημα γιατί οι συζητήσεις που πραγματοποιούνται στην Ευρώπη, κάθισα και ασχολήθηκα αρκετά και με την περίπτωση της γαλλικής, να το πω έτσι, αφήγησης περί των ευρωπαϊκών εκλογών και της ιταλικής. Λοιπόν, οι άξονες που βγαίνουν προς τα έξω, προς τους πολίτες δηλαδή, είναι οι εξής, τουλάχιστον από συγκεκριμένα ευρωπαϊκά κέντρα. Να απεξαρτηθούμε από την Κίνα, να βοηθήσουμε την ατοϊκή Ουκρανία, να πολεμήσουμε τη Ρωσία, να επανακάμψουμε σε βιομηχανικό επίπεδο, να επενδύσουμε στην κλιματική αλλαγή και να αντιμετωπίσουμε τα δημογραφικά σοκ στα οποία έχουμε πέσει. Χωρίς να υπολογίσουμε βέβαια σε καμία περίπτωση το λογαριασμό. Δηλαδή για όλα τα παραπάνω κανένας λογαριασμός δεν έχει βγει ούτως ώστε να ξέρουμε πώς εκείνα τα προβλήματα μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε. Ενώ υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα. Σε επίπεδο ευρωζώνης πλέον θα μπούμε σε μια διαδικασία με δημοσιονομικούς κανόνες. Άρα τα προβλήματα είναι πάρα πολλά μεγάλα. Τα ελλείμματα είναι πολλά μεγάλα. Να φανταστεί κανείς ότι στη Γαλλία το έλλειμμα είναι, στην περσινή χρονιά ήταν 4,9 του ΑΕΠ. Χωρίς βέβαια να υπάρχει και ένα σημάζεμα όλων αυτών. Οι δε δαπάνες είναι 0,5 του ΑΕΠ στη Γερμανία, στη Γαλλία και στην Ιταλία 0,1. Πράγμα που σημαίνει ότι εξαντλείται ο προϋπολογισμός. Άρα είμαστε στο κύμα των ευρωεκλογών με πάρα πολλά προβλήματα, με ένα ανοιχτό μέτωπο πολύ κοντά στη γειτονιά μας, εννοώ την νατοϊκή Ουκρανία και το τονίζω, και το κόστος όλης αυτής της διαδικασίας. Μην ξεχνάμε ότι ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, δηλαδή ο Σόλτεμπεργκ, είχε πει ότι θα πρέπει να διαθέσουμε στο νέο έτος, εννοούσε δηλαδή το 2024, και έως άλλα 4 χρόνια, 100 δισεκατομμύρια δολάρια. Ένα ποσό πολύ μεγάλο, στα οποία θα τα διαθέσουμε για την υποστήριξη της νατοϊκής Ουκρανίας. Άρα, έχουμε μπει μέσα σε ένα φαύλο κύκλο, στο οποίο δεν ξέρουμε πώς μπορούμε να απελευθερωθούμε, σύν το γεγονός ότι αναπτύσσονται καινούργιες δυνάμεις μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως η ενδεχόμενη συμμαχία μεταξύ της Λεπέν και της Μελόνη, mm-hmm. που να ενδεχομένως να ανατρέψουν όλο αυτό το σκεπτικό. Λέω ενδεχομένως, γιατί τίποτα δεν είναι πια σίγουρο. Θέλω λίγο, γιατί ανοίξατε και καλά κάνατε εξ αρχής πάρα πολλά ζητήματα, όμως θέλω, κύριε Αποστόλη, να μείνουμε λιγάκι σε αυτό το πεδίο του πολέμου. Και θέλω να σας ρωτήσω, βλέπετε να γίνεται μια συζήτηση και στην Ελλάδα, αλλά και στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες αυτή τη στιγμή, πώς μπορεί να ξεφύγει το πράγμα? Θέλω να πω, μέχρι τώρα είναι μια άσκηση περισσότερο επί χάρτου. Σου δίνω όπλα, χτυπάς. Σου ανταπαντά, ξαναχτυπάς. Τώρα σου δίνω και την άδεια, χτυπάς σε ρωσικό έδαφος. Η άλλη πλευρά λέει, αν είναι έτσι θα ρίξω περιορισμένα αλλά τακτικά πυρηνικά και όποιον πάρει ο χάρος. Και αν για να χτυπήσουν οι Ουκρανοί σε ρωσικό έδαφος θέλουν και νατοϊκή υποστήριξη δορυφόρων, θα χτυπώ και νατοϊκές χώρες. Έχουμε αντιληφθεί, πιστεύετε, στον ευρωπαϊκό χώρο τι σημαίνουν όλα αυτά? Όχι, σε καμία περίπτωση δεν έχουμε αντιληφθεί. Όλες οι συζητήσεις, και το βλέπουμε αυτό, ότι επικεντρώνονται στο ζήτημα πώς θα χτυπήσουμε τη Ρωσία. Εκείνη η συζήτηση. Η διαφορά τώρα, κάποιες άλλες φωνές, όπως είναι της Λεπέν, που παρακολούθησα τι είπε στη γαλλική τηλεόραση, μίλησε ότι ενδεχομένως μπαίνουμε σε μηχανικές εισόδου σε ένα παγκόσμιο πόλεμο και θα πρέπει να προσέξουμε ιδιαίτερα. Είναι σωστό αυτό που λέει. Mm. Ωστόσο, η ίδια μίλησε παρακάτω ότι θα υποστηρίξουμε την παράδοση οπλικών συστημάτων στην Ουκρανία.
αλλά να ξεκινήσει πλέον μία καινούργια συζήτηση, γιατί η ήττα της Ουκρανίας είναι δεδομένη από τη Ρωσία, αλλά θα πρέπει να μπούμε με άλλες προϋποθέσεις σε ένα ανοιχτό διάλογο με τη Ρωσία. Υπάρχουν δηλαδή κάποιες φωνές, αλλά αυτές οι φωνές έχουν χαρακτηριστεί ακραίες από τους υπόλοιπους Ευρωπαίους, με αποτέλεσμα να επιδοτούμε διαρκώς αυτόν τον πόλεμο. Θέλω να σας ρωτήσω αν αυτό είναι ένα θέμα που θα έπρεπε στην ατζέντα των ευρωεκλογών να υπάρχει σε όλες τις χώρες και φυσικά και στη δική μας. Και τι εννοώ. Μέχρι σήμερα, στο όνομα του πολέμου της Ουκρανίας, μια σειρά πολιτικών επιλογών και της Κομισιόν αφορούν την τσέπη μας, αφορούν την οικονομία. Είτε θέλετε η ενεργειακή ακρίβεια, είτε η ακρίβεια στις τιμές των προϊόντων, είτε η περιστολή άλλων δαπανών για να πάνε στη λεγόμενη οικονομία πολέμου. Η εξήγηση είναι ότι, παιδιά, έχουμε πόλεμο στην Ουκρανία. Αυτή η συζήτηση δεν θα έπρεπε να γίνει με τους πολίτες της Ευρώπης? Τι έχει στοιχήσει αυτή η ιστορία μέχρι σήμερα? Για να πάμε και μετά σε αυτό που περιγράφατε, το τι θα μας στοιχήσει στο μέλλον. Σωστό. Δεν ανοίγεται όμως ένας τέτοιος διάλογος. Για την ακρίβεια να πούμε ότι στα 8 χρόνια, στα τελευταία 8 χρόνια, οι συνολικές στρατιωτικές δαπάνες Ευρωπαϊκής Ένωσης των χωρών τουλάχιστον που ανήκουν στο ΝΑΤΟ έχουν ξεπεράσει συνολικά τα 346 δισεκατομμύρια ευρώ και αυξήθηκαν μέσα σε αυτή την οκταετία κατά 30%. Δηλαδή, αν συγκρίνουμε αυτά τα ποσά, είναι 4 φορές υψηλότερα τα ποσά από τις στρατιωτικές δαπάνες της Ρωσίας. Και οι παραπάνω στρατιωτικές δαπάνες που ανέφερα προέκυψαν ύστερα από δραστικές περικοπές των πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την οικονομική και υγειονομική ασφάλεια, για την εκπαίδευση, για την ενίσχυση του κράτους πρόνοιας. Και με όλα αυτά εμείς κάπου σταματάμε, δηλαδή ο διάλογος δεν ανοίγεται. Πολύ περισσότερο δεν ανοίγεται στην Ελλάδα, αλλά και δεν ανοίγεται στην Ευρώπη. Ξέρετε κάτι, ότι το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο επικύρωσε το Μάρτι του 2024 απόφαση παροχής 5 δισεκατομμυρίων ευρώ για στρατιωτική στήριξη στο Κίεβο, ως μέσο, και εδώ είναι το, πώς να το χαρακτηρίσει κανείς, το ξύμορο, το περίεργο, μέσω του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού για την Ειρήνη. Ενώ με νεότερη απόφαση η χρηματοδότηση του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού για την Ειρήνη θα ξεπεράσει τα 17 δις έως το 2027. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι ο διάλογος εδώ είναι ανυπενθής, είναι νεκρός, δεν ανοίγεται περαιτέρω. Ωστόσο τα προβλήματα υπάρχουν, είναι μπροστά μας και κανείς δεν ενδιαφέρεται για την ειρήνη. Η ειρήνη πια έχει μείνει εκτός συζήτησης και έχει πάρει εκείνο το εξονημένο στέφανο, και μέσα από το εξονημένο στέφανο την έχουμε αφήσει σε πλήρη εγκατάληψη. Κύριε Αποστόλου, μένω λίγο σε αυτή τη συζήτηση που λέτε με έναν τρόπο ανοίγει στην Ευρώπη και κλείνει βεβαίως για αυτά τα ζητήματα που μόλις τώρα αναφερθήκατε. Τι στην ουσία πιστεύετε ότι εκπροσωπεί από τη μία το ρεύμα, ας το πω έτσι, σκέψης, αν είναι, των κύριων Μακρόν, Σόλτς, ας τους πω συστημικούς, και τι εκπροσωπεί το άλλο ρεύμα σκέψης που αυτοτιτλοφορείται ως αντισυστημικό, θα μας πείτε αν είναι τέτοιο, με εκφραστές την κυρία Μελόνι, την οποία τώρα προσεγγίζει η κυρία Ντελάιεν γιατί έχει ανάγκη τις ψήφους αν θέλει να ξανά είναι πρόεδρος στην Κομισιόν, η κυρία Λεπέν, και πάει λέγοντας. Να κάνουμε ένα χαρακτηρισμό στις προσωπικότητες, χαρακτηρισμούς έτσι όπως τις έχουν κάνει οι λαοί τους. Μιλάμε για ένα Μακρόν με ένα κακοήθη ναρκισισμό. Μιλάμε για ένα Σόλτς που, όπως τον χαρακτήρισε μία υποψήφια ευρωβουλευτής, που έχει τα χαρακτηριστικά ενός ανθρώπου που πάσχει σοβαρά. Και μιλάμε επίσης και για έναν ανοϊκό, θα το πω έτσι, δυστυχώς, πολιτικό τον ΗΠΑ, τον πρόεδρο θέλω να πω, που όλοι μαζί νομίζω ότι βολιδοσκοπούν εκεί. Θέλουν να επιτύχουν την ήττα της Ρωσίας με κάθε τρόπο. Ο Δε Μακρόν, ξέρουμε πολύ καλά, είναι ένας πρώην τραπεζίτης και πέραν τούτου εξακολουθεί να και συνεχίζει μία πολιτική πολύ άγρια στη Γαλλία, με αποτέλεσμα να έχουν πια, ο λαός του να έχει πια βαρεθεί την ύπαρξή του. Γι' αυτό και τα ποσοστά, τουλάχιστον αυτά τα ποσοστά που αναφέρουν στην Γαλλία,
οι μετρήσεις είναι 40% να εισπράττει η Λεπέν, 16% μόλις ο Μακρόν, 8% ο Μελανσόν, 5% ο Ζεμούρ και δυστυχώς το Κομμουνιστικό Κόμμα να μην μπορεί να εκλέγεται, γιατί τα όρια για την εκλογή του είναι πρέπει να έχει προσεγγίσει το 5%. Λοιπόν, τι συμβαίνει τώρα με αυτό? Βλέπουμε ότι είναι μια Ευρώπη χωρίς αυτές τις μεγάλες ηγεσίες. Στη Δε Γαλλία υπάρχει, όπως είπατε, η Λεπέν, μια περίπτωση που έχει αλλάξει την πολιτική της. Είναι μια περίπτωση που πηγαίνει ολοταχώς να κάνει το κόμμα της όσο μπορεί περισσότερο να προσεγγίσει άλλες πολιτικές και να φτιάξει ένα άλλο προφίλ. Έτσι. Θα το καταφέρει? Είναι πολύ βέβαιο πως θα το καταφέρει. Δηλαδή φεύγει από αυτό το στιγματισμό μιας ακροδεξιάς πολιτικής. Φτιάχνει μια καινούρια εικόνα. Και μπροστά σε αυτή την εικόνα θα επενδύσει για την προβολή της. Δηλαδή γίνεται ένα κόμμα ντεγκολικό και το διαπιστώνουμε και το βλέπουμε ότι αντιγράφει τον Σαρλ Ντεγκόλ, ο οποίος, όπως έλεγαν οι Γάλλοι, παντρεύτηκε πρώτα απ' όλα τη Γαλλία και στη συνέχεια την Ταντέ Ιβόν, δηλαδή τη σύζυγό του. Άρα εκεί κάτι αλλάζει. Αν πάμε τώρα στην Ιταλία, εδώ βλέπουμε τα πράγματα λίγο να διαφοροποιούνται. Η πρωθυπουργός, η κυρία Μελόνι, η οποία αυτή τη στιγμή είναι πρώτη σύμφωνα με τις στατιστικές, δηλαδή είναι στο 27,6, το Δημοκρατικό Κόμμα 20,6, τα πέντε αστέρια στο 16, ο Σαλβίνι σε ένα 8,3, που τον απογυμνώνει ουσιαστικά τον Σαλβίνι η Μελόνι, γιατί, διότι έχει μία ρητορική εντελώς αντιευρωπαϊκή, ενώ έχει συνθηκολογήσει πλήρως με όλες τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα, στην ουσία... Στην ουσία βλέπουμε ότι θα αναπτυχθούν καινούργιες δυνάμεις, ενδεχομένως προς το παρόν τουλάχιστον ένα άνοιγμα που έκανε η Λεπέν προς τη Μελόνι και της είπε ότι μπορούμε να συνεργαστούμε, να φέρει κάποιο αποτέλεσμα. Η Μελόνι όμως είναι πολύ διστακτική, πολύ προβληματική, προβληματική με την έννοια δηλαδή εκφράζει ένα προβληματισμό όσον αφορά μια τέτοια συνεργασία, που θα, πώς θα οργανωθεί και τι θα διεκδικήσει, με αποτέλεσμα να έχει και κάποιες συμφωνίες με την, να το πούμε έτσι, τη συστημική Ευρώπη. Και αυτές οι συμφωνίες να μην μπορεί εύκολα να τις ξεπεράσει. Mm. Θα δούμε στην εξέλιξη, γιατί όλα είναι ρευστά. Και επειδή είναι ρευστά, τα πράγματα μπαίνουν σε μια ακολουθία πολλές φορές ανεξέλεγκτη. Είναι μια εναλλακτική πρόταση, δεν θα πω αν είναι καλή ή κακή, ή είναι η άλλη όψη του ίδιου νομίσματος μιας Ευρώπης σε παρακμή που δεν παράγει πρωτίστως, δεν παράγει πλούτο, δεν παράγει σκέψη, είναι σε δημογραφική κατάπτωση όπως είπατε και δεν παράγει πια και νέους θεσμούς που κάποτε ήταν υποτίθεται ένα από τα προτερήματά της. Μήπως λοιπόν εδώ δεν είναι ο λόγος και ο αντίλογος δύο αντιθετικές σχολές, ίσως στην πρακτική τους, αλλά στην ουσία είναι οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος μιας παρεκκλημασμένης Ευρωπής? Φαίνεται αυτό να εξελίσσεται κάπως έτσι, όπως το χαρακτηρίσατε, αλλά υπάρχουν και οι λαοί της Ευρώπης, mm-hmm. οι οποίοι μπορούν να αποτελέσουν μία όθηση τις παραπάνω προσωπικότητες που αναφέραμε, να ξαναμπεί η Ευρώπη σε αυτή τη διαδικασία, στην παραγωγή καινούριων θεσμών, στην παραγωγή δικαιωμάτων και, εν πάση περιπτώσει, στην επίλυση και των οικονομικών προβλημάτων. Και το λέω αυτό γιατί η Μέρ Λεπέν στα οικονομικά προβλήματα προβάλλει μία σοσιαλιστική αντίληψη, η ΔΕ Μελόνι, βλέποντας ότι αιμορραγεί η μεσαία τάξη στην Ιταλία, προσπαθεί με κάθε τρόπο να θεραπεύσει αυτές τις ανοιχτές πληγές της μεσαίας τάξης της Ιταλίας. Επιπλέον, να πούμε και το άλλο, ότι στην Ιταλία η αστική τάξη, δηλαδή το λόμπι της οικονομίας, έχει πάρα πολύ καιρό μία άλλη αντίληψη περί της Ενωμένης Ευρώπης. Αυτό όμως δεν το βλέπουμε στη Γαλλία. Και εάν και αυτοί οι δύο πόλοι, δηλαδή η ελίτ της Ιταλίας με την ελίτ της Γαλλίας, δεν τα βρει,
τότε δεν θα έχουμε κάποια αλλαγή. Για να υπάρξει μια αλλαγή στην Ευρώπη και αυτές οι δύο ελίτ θα πρέπει να συνεργαστούν. Η Γερμανία σε αυτή την ιστορία? Η Γερμανία σε αυτή την ιστορία παίζει πάντοτε το γνωστό ρόλο, ότι μπορεί να αφήσει την Ευρώπη, να αφήσει όλα πίσω και να σηκωθεί να φύγει. Ως τοποτηρητής των Αμερικανών στην Ευρώπη θα μπορέσει εύκολα να παίξει το παιχνίδι που εδώ και χρόνια παίζει και ασκεί. Δηλαδή να ελέγχει κατ' ουσίαν την Ευρώπη. Στη δε παρούσα φάση ξεπέρασε ένα μεγάλο εμπόδιο, δηλαδή τον εξοπλισμό της χώρας αναφορικά με τα αμυντικά και στρατιωτικά όπλα. Το ξεπέρασε αυτό. Άρα γίνεται πανίσχυρη και ενδεχομένως να αποχωρήσει από την Ευρώπη. Λέτε το ξεπέρασε, σε κάποιους ιδίως παλιότερους μπορεί να ξυπνά ανατριχιαστικές μνήμες. Αυτό με όποιο πρόσχημα και αν γίνεται. Στην τελική, κύριε Αποστολού, και θέλω έτσι να πάμε στην πρώτη διακοπή σήμερα. Επειδή είμαστε 5 μέρες πριν τις κάλπες, στην ουσία, 4. Για ποια πορεία Ευρώπης μιλάμε? Μιλάμε για ευρωεκλογές. Πώς τη βλέπετε την πορεία της Ευρώπης? Ακούτε κάποια πιστική αφήγηση? Όχι, πιστική αφήγηση δεν υπάρχει. Υπάρχουν θολοί οραματισμοί, υπάρχουν ρητορικές που έχουν στενέψει πολύ τον ορίζοντα της σκέψης και σε κάθε περίπτωση όλοι μιλούν για ένα συμβιβασμό. Πρέπει να γίνει ένα συμβιβασμός. Πρέπει να γίνει ένα συμβιβασμός στον πόλεμο με την Ρωσία και την Ουκρανία. Έτσι, θα πρέπει να συμβιβαστούμε. Να προσθέσω κάτι πάνω σε αυτό που είπα για τη Γερμανία. Ξέρετε ότι ο Γερμανικός Όμιλος Πολεμικής Βιομηχανίας έχει ανακοινώσει ότι κατασκευάζει 4 εργοστάσια στην Ουκρανία και προβλέπεται να κατασκευάσει σύντομα και εργοστάσιο πολεμικής βιομηχανίας στη Λιθουανία. Με άλλα λόγια, όλα αυτά που λέω και τώρα ενισχύουν την πρώτη τοποθέτησή μου. Ενισχύουν δηλαδή ότι η Γερμανία πλέον μπαίνει σαν μια πολύ ισχυρή δύναμη, στρατιωτική δύναμη. Άρα, κύριε Αποστόλου, και έτσι πάω σε διακοπή, εδώ μιλάμε για οικονομία πολέμου, δηλαδή για βιομηχανίες που παράγουν πόλεμο. Και αν δεν απορροφήσεις, χυδαία και κοινικά το λέω, πόλεμο, δηλαδή τα προϊόντα του, το να τα στοκάρεις δεν είναι κέρδος. Αυτό μήπως οδηγεί και στην επόμενη μέρα στον πλανήτη? Είναι ακριβώς έτσι όπως το είπατε. Το να τα στοκάρουν δεν είναι κέρδος. Οι ίδιοι θεωρούν πως ο πόλεμος της Ουκρανίας με τη Ρωσία θα συνεχιστεί και ενδεχομένως προκύψει και ένας άλλος εντός της Ευρώπης, κυρίως στα Βαλκάνια. Άρα γι' αυτό ακριβώς μπαίνουν στη διαδικασία να κατασκευάζουν αυτά τα 4 εργοστάσια στην Ουκρανία και επίσης το εργοστάσιο πολεμικής βιομηχανίας στην Λιθουανία. Γιατί πιστεύετε ότι υπάρχει εκτίμηση ότι κάτι μπορεί να συμβεί και στα Βαλκάνια? Η κατάσταση στα Βαλκάνια είναι πάρα πολύ ρευστή. Οι σχέσεις με των χωρών των Βαλκανίων, το διαπιστώνουμε και το βλέπουμε, είναι σε κρίση. Και είναι σε κρίση παντού. Η Αλβανία διεκδικεί ένα μέρος από τα Σκόπια. Η Βουλγαρία επίσης ζητάει από τα Σκόπια και έχει αξιώσεις και απαιτήσεις. Η Ελλάδα, η οποία δεν ζητάει, βρίσκεται συνεχώς σε μια υποχώρηση. Άρα όλο αυτό το σκηνικό, και επειδή τα Βαλκάνια είναι η πιο ευαίσθητη ζώνη της Ευρώπης, ας μην ξεχάσουμε και τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο κτλ., όλα προϋποθέτουν ότι μπορεί να εξελιχθεί σε κάτι πολύ οδυνηρό, σε κάτι πολύ άσχημο αναφορικά με το μέλλον των Βαλκανίων. Μέσα σε όλο αυτό το κλίμα, η Ελλάδα επίσης προσέρχεται στην κάλπη των ευρωεκλογών. Θα σας κάνω μια απλή ερώτηση. Υπάρχει μια συζήτηση, το είναι ακούω και από ακροατές. Τι θα γίνει με το περίφημο βέτο που για πολλές μικρές χώρες είναι ίσως ένα έσχατο όπλο? Υπάρχει μια συζήτηση να καταργηθεί η ομοφωνία και να λαμβάνονται αποφάσεις είτε με ενισχυμένη είτε με πιο χαλαρή πλειοψηφία. Υπάρχει ο αντίλογος να καταργηθεί, αλλά όχι για όλα, όπως για τα ζητήματα της εξωτερικής πολιτικής. Υπάρχει κόντρα λόγος, όχι και για τα ζητήματα της εξωτερικής πολιτικής, γιατί έτσι δεν θα φτιάξουμε δίθεν τάχαμο ευρωστρατό, λες και δεν φτάνει ο στρατός στο ΝΑΤΟ. Εν πάση περιπτώσει, έχετε ακούσει στην Ελλάδα με σαφήνεια τα πολιτικά κόμματα να τοποθετούνται επ' αυτού? Διότι το βέτο, ιδίως για θέματα που αφορούν και το Κυπριακό και τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, δεν είναι μια απλή ιστορία.
Έχουμε απεμπολίσει το βέτο εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δεν θα το βάλουμε ό,τι και να γίνει. Σε καμία περίπτωση η Ελλάδα δεν θα βάλει βέτο για να ασκήσει κάποια δικαιώματά της. Είμαστε σε μία φάση διαλόγου με όλες τις χώρες οι οποίες διεκδικούν από εμάς. Θα σπρώξουμε όλα αυτά στα διεθνή δικαστήρια. Θα βγουν κάποιες αποφάσεις. Ενδεχομένως οι περισσότερες αποφάσεις από αυτές δεν θα είναι ευνοϊκές για το μέλλον της χώρας και θα συμβιβαστούμε μέσα σε αυτό τον ορίζοντα. Επομένως δεν υπάρχει και συζήτηση των πολιτικών για το θέμα του βέτο. Όπως δεν υπάρχουν και πολλές άλλες συζητήσεις. Δεν μπορεί να συζητάμε διαρκώς μόνο για θέματα που έχουν να κάνουν με την εσωτερική πολιτική και να μην αναφερόμαστε και στην εξωτερική πολιτική. Άκουσε κανείς μήπως στις συζητήσεις που πραγματοποιήθηκαν εν ώψη των ευρωεκλογών να θέτουν ζητήματα εξωτερικής πολιτικής? Καθόλου. Κανένα ζήτημα. Κανένας δεν μίλησε για τις σχέσεις μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Κανένας δεν μίλησε για τις σχέσεις μεταξύ Ελλάδας και Βαλκανικών χωρών. Άρα θα πάμε σε μια αγορασμένη ειρήνη. Το πιο πιθανό είναι εκεί. Η Ελλάδα να είναι μια χώρα που θα στραφεί σε μια αγορασμένη ειρήνη. Άρα λέτε ότι σκοπίμως έχουν φύγει αυτά από την ατζέντα? Ναι, έχουν φύγει σκοπίμως αυτά από την ατζέντα. Δεν είναι ποτέ στη συζήτηση. Δεν ερωτώνται ποτέ από τους δημοσιογράφους και οι ίδιοι δεν θέτουν τα ζητήματα όπως πρέπει να τα θέσουν. Διότι αυτά που μας αφορούν στην παρούσα φάση είναι και τα ζητήματα της εξωτερικής, που είναι τα ζητήματα της εξωτερικής πολιτικής. Εδώ δεν υπάρχει μία προοπτική προς αυτή την πλευρά. Πάμε στο μέλλον και θα τα βρούμε προφανώς με κάποιο άλλο τρόπο, με ένα διεθνές δικαστήριο. Δεν είναι όμως αυτή η λύση. Θα σας πει κάποιος γιατί να είναι θέμα των ευρωεκλογών οι ελληνοτουρκικές σχέσεις? Γιατί διότι έχουμε μπει πάνω στο άρμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ. Και όταν είμαστε πάνω στο άρμα Ευρωπαϊκής Ένωσης και ΝΑΤΟ, τότε σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να τεθεί και η εξωτερική πολιτική. Η εξωτερική πολιτική είναι ένα από τα πιο ουσιώδη ζητήματα. Έτσι, το έχουμε ξεχάσει αυτό. Μιλάμε για άλλα, αλλά δεν μπορούμε να μιλήσουμε εκεί για την εξωτερική πολιτική. Μας αφορά πώς διαπραγματευόμαστε τις υποθέσεις εξωτερικής πολιτικής στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με ποιες προοπτικές πάμε και κάνουμε συζητήσεις. Υπάρχουν διαμεσολαβητές στη συζήτησή μας μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας? Είμαι βέβαιος πως υπάρχουν. Είμαι βέβαιος πως και η Γερμανία βοηθάει αυτό το διάλογο, όπως βοηθάει και το ΝΑΤΟ, όπως βοηθούν και οι ΗΠΑ. Λοιπόν, αυτά μας αφορούν. Δεν πρέπει να τα πετάξουμε, δεν πρέπει να τα αφήσουμε απ' έξω. Υπάρχει η άποψη ότι η Ελλάδα και η Τουρκία διάγουν μια μακρά περίοδο ηρεμίας από πέρυσι, ιδίως στους εθέρες, και ότι εμπεδώνεται βήμα-βήμα ένα κλίμα διαλόγου. Τελευταίο είναι η διόλου τυχαία υπερδιόγκωση χθες και στα ελληνικά μέσα ενημέρωσης της στάσης τουρκικής αρχαιολογικής υπηρεσίας, η οποία δια του αρμόδιου υφυπουργού στη συζήτηση στην UNESCO για τα γλυπτά του Παρθενώνα είπε ότι εμείς δεν έχουμε κανένα φυρμάνι εκχώρησης των Έλγιν της κλοπής στην ουσία. Θεωρείτε ότι αυτή η soft power πολιτική είναι τυχαία και ξεκομμένη από τα γεγονότα? Δεν είναι καθόλου τυχαία και δεν είναι καθόλου ξεκομμένη. Φτιάχνουν, στρώνουν το χαλί, ούτως ώστε να πάμε στη συζήτηση. Κύριε Αποστόλη, για να μην παρεξηγηθώ και συγγνώμη, δεν εννοώ ότι είναι αρνητικό ότι έρχεται η Τουρκία και λέει ότι ούτε στα Οθωμανικά αρχεία υπάρχει τέτοιο φυρμάνι. Καλό είναι. Ενισχυτικό της ελληνικής διεκδίκησης. Η απορία είναι ότι χρειάστηκε να περάσουν 40 χρόνια να το πει τώρα. Ακριβώς. Αυτό εννοώ και εγώ. Ότι πέρασαν 40 χρόνια και πλέον για να το πει τώρα. Μην είμαστε βέβαιοι και σίγουροι ότι αυτή η ισορροπία που καλλιεργείται και καλλιεργείται διότι το ζητούν όλοι. Το ζητάει και η τουρκική πολιτική, το ζητάει και η ελληνική πολιτική, το ζητούν και οι ελίτ των δύο χωρών. Λοιπόν, ότι καλλιεργείται αυτή η καλή σχέση, ούτως ώστε να πείσουν τους λαούς για να προχωρήσουμε σε μια συνεκμετάλλευση κάπου αλλού, και εννοώ τη συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο,
Όλα αυτά προϋποθέτουν ότι σε κάθε περίπτωση στείνεται μια μηχανογραφία που δεν θα την καταλάβει κανένας. Δεν πέρασαν πολλές μέρες από τότε που έλεγε ο Πρωθυπουργός της χώρας ότι πλέον δεν έχουμε παραβιάσεις του εναέριου χώρου και ξαφνικά είδατε με τα ελικόπτερα και κάποια αεροσκάφη πως πραγματοποιήθηκαν παραβιάσεις του εναέριου χώρου. Ας είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί και ας είμαστε πιο προσεκτικοί για να δούμε πώς ακριβώς το παγκόσμιο σύστημα δουλεύει για να φτάσουμε να υπνοτιστούμε και να συνεχίσουμε μετά με κάποιες καινούργιες συμφωνίες ή με κάποιες καινούργιες συνθήκες. Άρα στην Ελλάδα πιστεύετε ότι η πολιτική και η οικονομική ελίτ έχει αντίληψη αυτής της γεωπολιτικής αβεβαιότητας και ότι είμαστε ακριβώς το σύμπλοκο αυτών των αβεβαιοτήτων ή δεν την έχει? Ναι. Νομίζω ότι και η ελίτ και η ελίτ των δύο χωρών πάνε σε μια καλή συνεργασία για αυτούς, δηλαδή για το φουσκωμένο πορτοφόλι τους. Και θα συνεχίσουν προς αυτή την κατεύθυνση. Όλα θα εξαρτηθούν από εκεί. Πόσο η πολιτική ελίτ και πόσο η οικονομική ελίτ θα καταφέρουν να συνυπάρξουν μαζί με την τουρκική. Η συνεκμετάλλευση ωφελεί όλους. Δεν ωφελεί όμως τον ελληνικό λαό. Θέλω να έρθω λίγο στο πεδίο της οικονομίας, γιατί το υπονοήσατε ότι οι κοινωνίες, και είστε καθηγητής πολιτικής και κοινωνικής φιλοσοφίας, η οικονομία είναι το υπόβαθρο, είτε στους δείκτες είτε στην παραγωγή πλούτου. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Υπάρχει μία έκθεση του άλλοτε Υπουργού Οικονομικών, του κυρίου Αλέκου Παπαδόπουλου, και οικονομικών μάλλον για να είμαι ακριβής, ο οποίος λέει ότι το 2030 πρέπει να αποπληρώσουμε ως χώρα 35 δισεκατομμύρια που δεν υπάρχουν και τα δάνεια πρέπει να εξυπηρετούνται ως το 2059 τουλάχιστον. Και αυτά είναι ψηφισμένα, δεν μπορούμε να τα αγνοήσουμε και παράλληλα πρέπει να αξιοποιείται και η δημευμένη ουσιαστικά περιουσία από το υπερταμείο, δηλαδή να ιδιωτικοποιείται άρον-άρον. Αυτό το πλαίσιο, γιατί η ακρίβεια που ζει ο πολίτης στην καθημερινότητα είναι αντιληπτό ότι χρειάζεται λόγο και αντίλογο. Όμως αυτό το πλαίσιο το ασφικτικό δεν πρέπει να συζητηθεί από τις πολιτικές δυνάμεις. Γιατί όταν λέμε ακρίβεια θα την αντιμετωπίσω έτσι ή αλλιώς που θα πει μια πολιτική δύναμη, πρέπει να μας πούν και τα όρια τους. Εδώ φαίνεται ότι η κυδαιμονία οικονομική, τουλάχιστον από την έκθεση Παπαδόπουλου αυτό προκύπτει, τραβάει σε μάκρος. Θα πάμε σε δεκαετίες. Έτσι είναι, θα πάμε σε δεκαετίες. Δεν πρέπει να συζητηθεί επίσης και το νέο χρέος τα 5 χρόνια της διακυβέρνησης από τη Νέα Δημοκρατία, το οποίο είναι της τάξης των 60 δις. Δηλαδή συνεχίζουμε να δανειζόμαστε. Άρα όλα τα πράγματα οδηγούν σε ένα πάλι υπερδανισμό. Μπροστά μας είναι τα μνημόνια, απλούστατα παίρνουμε κάποιες αναπνοές, κάποιες ανάσες. Στο μέλλον θα ξαναβρεθούμε σε μνημόνια. Οι πολιτικές που ασκούνται είναι πολιτικές χρέους. Δεν είναι πολιτικές ανάταξης της οικονομίας. Είναι πολιτικές υποβάθμισης της ελληνικής οικονομίας, πέρα από τα τι βγάζουν οι οίκοι κτλ. Κτλ. Με νούμερα και αριθμούς. Την πραγματικότητα τη ζει εξάλλου ο Έλληνας πολίτης καθημερινά. Και το γεγονός ότι ακόμη και με το παιχνίδι του ΦΠΑ, καταλαβαίνουμε ότι γιατί στην Ελλάδα δεν μπορεί να υπάρξει ένα ΦΠΑ μηδενικό ή πολύ μικρού μεγέθους, διότι αυτά τα λεφτά θα πρέπει να μαζευτούν. Και διαπιστώνουμε για άλλη μια φορά ότι μπήκαν πάλι τα ίδια συνθήματα και σε αυτές εδώ τις ευρωεκλογές. Θέλετε συντάξεις ή χαμηλό ΦΠΑ? Εάν χαμηλώσουμε το ΦΠΑ, τότε να ξέρετε ότι κινδυνεύουν οι συντάξεις. Όλα αυτά τι προϋποθέτουν ή μάλλον τι μας βάζουν στο μυαλό? Ότι δεν έχουμε φύγει ποτέ από τα μνημόνια και δεν θα φύγουμε. Σε ακόμα 50 χρόνια, σε ακόμα 70 χρόνια για κάποιους άλλους. Δεν θα φύγουμε για τα μνημόνια. Και το ενδεχόμενο είναι να ξαναμπούμε μέσα σε μνημόνια. Άρα, τι κοινωνικός μεταμορφισμός υπάρχει? Αυτή η νέα, ας την πω έτσι, κανονικότητα που είναι μια σκληρή επιτήρηση δεκαετιών. Τι κοινωνία δομεί? Μια κοινωνία δούλων, μια κοινωνία υποταγμένων, μια κοινωνία που είναι ένας καταναλωτικός παραμορφωτισμός, ο οποίος όμως
πηγαίνει σε όλες τις κατευθύνσεις. Θυμάμαι τώρα λίγο τον Έριχ Φρομ που έλεγε ότι η κατανάλωση είναι στην ουσία ικανοποίηση της τεχνικής ερεθισμένης φαντασίας. Λοιπόν, εκεί είναι η μεγάλη υπόσχεση που δίνουν οι πολιτικοί, σε μια τεχνητή ερεθισμένη φαντασία που μας λένε ότι στο μέλλον όλα θα πάνε καλύτερα. Ποτέ δεν πάνε όμως καλύτερα, διότι το χρέος είναι πολύ μεγάλο, γιατί οι πολιτικές είναι τρομερά αδύναμες, οι οικονομικές πολιτικές, γιατί ο πολίτης νομίζει ότι βγήκε από τα δύσκολα, αλλά τον περιμένουν τα δύσκολα στο μέλλον. Άρα αυτός είναι και ο λόγος που ο πολίτης πιστεύεται, δεν εμπιστεύεται σήμερα τους πολιτικούς, γιατί υπάρχει μια τάση, δεν ξέρω αν έχετε άλλη εικόνα, απομάκρυνσης από την πολιτική τάξη, από το πολιτικό σύστημα, να το πω έτσι. Αυτό πολλοί λένε ότι ίσως αποτυπωθεί με πολύ εμφατικό τρόπο στην κάλπη της Κυριακής. Το βασικό είναι η αδιαφορία του πολίτη ή η ανυπαρξία πιστικής εναλλακτικής πρότασης σε αυτό που όλοι φαίνεται να συμφωνούν ως νέα κανονικότητα, αυτό τον ασφικτικό περιορισμό. Είναι και τα δύο μαζί. Για τους νέους είναι η αδιαφορία. Δεν ενδιαφέρονται για την πολιτική. Έχουν μεγαλώσει μέσα στα μνημόνια. Έχουν μια αντίληψη με τη Νέα Δημοκρατία στη συνέχεια με τα ΠΑΣ. Είχε ξεκινήσει βέβαια και όλο αυτό και με το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά με τη Νέα Δημοκρατία γιγαντώθηκε. Για τους μεγαλύτερους σε ηλικία, εκεί πλέον βρίσκεται σε μια κάμψη, να το πω έτσι, η γοητεία των μεγαλύτερων προς την πολιτική. Ξέρουν πως όλα είναι συμβιβασμένα, πως τα χαρτιά είναι σημειωμένα και σε αυτό το παιχνίδι που παίζεται θα είναι πάντοτε εκείνοι που θα χάνουν. Είναι φοβερό, ξέρετε κάτι, αυτό που διαπίστωσα και από τις συζητήσεις που άκουσα εδώ. Είναι φοβερό οι υποψήφοι να μην ξέρουν ποιος είναι ο συνολικός προϋπολογισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το 2024, που ανέρχεται, σε ποιο ποσόν. Είναι φοβερό να μην ξέρουν ποιες είναι οι άλλες υποχρεώσεις και ποιες είναι οι δαπάνες και οι πληρωμές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά όμως ακούστηκαν για το 2024. Mm-hmm. Αυτά όμως ακούστηκαν στο εξωτερικό. Δηλαδή είπαν που φεύγουν τα χρήματα που δαπανούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και πώς ακριβώς θα διευκολύνουν κάποια συγκεκριμένα προγράμματα. Εδώ δεν ακούστηκε τίποτε απολύτως. Κύριε Αποστόλου, θα προτείνω να κάνουμε μία ακόμη διακοπή. Όταν επιστρέψουμε θα πάω σε ένα μεγαλύτερο κάδρο που αφορά όμως τις κοινωνίες και το πώς μετασχηματίζονται. Από τη μία έχετε αυτή τη διελκυστίδα μεταξύ ΗΠΑ, το λέω σχηματικά, και συμμάχων, Κίνας και συμμάχων, και το αφήγημα και των δύο πλευρών, ή είσαι μαζί μας ή είσαι εχθρός μας. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό για τις κοινωνίες? Κοινωνίες που ακούνε έτσι με έκπληξη, και τα λέω για να πάμε μετά τη διακοπή αμέσως στις απαντήσεις σας, ακούν με έκπληξη μετά από 3,5 χρόνια έναν κορυφαίο επιδημιολόγο, τον Dr. Fauci, να λέει ότι, για παράδειγμα, η απόσταση των 2 μέτρων για μην κολλάσει ιό δεν στηρίχθηκε σε καμία μελέτη, δεν θυμάμαι να είχα μελέτη, με κάποιο τρόπο εμπεδόθηκε. Ή οι μάσκες στα μικρά παιδιά, δεν ξέρω αν υπήρχε μελέτη. Αυτά δεν είναι μόνο για το πώς αντιμετωπίστηκε μια παγκόσμια κρίση σε επίπεδο πανδημίας. Είναι προφανώς με θεόρτια μιας κατάστασης που έρχεται, γι' αυτή θέλω να συζητήσουμε. Οι κοινωνίες λοιπόν είναι σε ένα διαρκή μετασχηματισμό που καθορίζεται από τους απάνω και κυρίως από αυτό το κονταροχτύπημα Αμερικανών και συμμάχων τους, Κινέζων και συμμάχων τους. Με ένα μότο και οι δύο πλευρές. Ή μαζί μας ή εχθρός μας. Ναι, είναι έτσι. Το τρελό, το παράδοξο, όπως και να το πω, είναι από τη μία η Ευρώπη μιλάει για την πώς θα απεξαρτηθεί από την Κίνα και από την άλλη, μου δίνεται τώρα και αφορμή με τα εμβόλια, διαπιστώσαμε ότι ουσιαστικά λειτουργήσε όπως η Κίνα μέσα από τις πολιτικές του εμβολιασμού και κατά τον ίδιο τρόπο λειτουργεί και σε επίπεδο εργασίας η Ευρώπη, δηλαδή στο επίπεδο της παραγωγής και στο επίπεδο των μισθών, αρχίζει η Ευρώπη να λειτουργεί με τους οραματισμούς της Κίνας. Εδώ είναι τα παράδοξα, ότι ενώ ζητάει την απεξάρτηση
από την Κίνα, ουσιαστικά βολεύεται μέσα σε μία λογική κινεζικής πολιτικής. Το ίδιο συμβαίνει και με την άμυνα. Δηλαδή, από τη μία λέει ότι πώς θα πολεμήσω με την Ρωσία και από την άλλη, ταυτόχρονα, όπως σας είπα και προηγουμένως, ότι προσπαθεί να δώσει πάρα πολλά χρήματα για την ενίσχυση της άμυνάς της. Άρα, εδώ υπάρχει κάτι το σχιζοφρενικό. Δεν μπορείς να μιλάς ότι στην Κίνα δεν υπάρχει δημοκρατία και στην Ρωσία επίσης δεν υπάρχει δημοκρατία και να αντιγράφεις τις πολιτικές. Σε καμία των περιπτώσεων. Και εδώ τι συμβαίνει. Ο ελληνικός λαός και οι λαοί της Ευρώπης πολλές φορές είναι ένα μεγάλο μέρος είναι ανυποψίαστο για το παιχνίδι που παίζεται και τι αντιγραφές κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση από άλλες χώρες και ένα άλλο ποσοστό που σιγά σιγά μεγαλώνει το βλέπουμε παραμένει σε μια απάθεια. Γιατί του έχει, έχει πλέον να το πούμε έτσι μυδριδατηθεί, δηλαδή έχει μπει μέσα του μια λογική στην οποία τον έχει καθυποτάξει να μην μπορεί να αντιδράσει και δεν μπορεί να αντιδράσει. Πού πάμε λοιπόν ως κοινωνίες? Είναι ένα κρίσιμο ερώτημα και αυτό μπορεί να αφορά την Ευρωπαϊκή Ήπειρο στην οποία ζούμε με μια πιο, να το πω έτσι, με ένα πιο γυρασμένο προσωπικό. Έρχονται και οι χώρες με νέο ηλικιακά προσωπικό, όλο αυτό που οδηγεί. Είναι πολύ δύσκολο να πει κάποιος που οδηγεί όλο αυτό. Αλλά υπάρχουν οι συνθήκες που το πάνε ολοταχώς στις καταστάσεις που περιγράψαμε. Πρώτα απ' όλα υπάρχει μία καινούρια γλώσσα που αρχίζει και τα δύσκολα πράγματα, εκείνα τα νοσηρά πράγματα, τα κακοήθη πράγματα, προσπαθεί να τα λουστράρει και να τα σερβίρει διαφορετικά. Παράδειγμα? Για παράδειγμα, αυτό ήθελα να σας πω, να σας δώσω μερικά παραδείγματα. Σήμερα μιλάμε για αθέμητη κερδοσκοπία. Έτσι. Τι έχει αντικαταστήσει η λέξη αθέμητη κερδοσκοπία? Έχει αντικαταστήσει την εσχροκέρδεια. Έτσι. Είναι εντυπωσιακό, λοιπόν, ναι, έχετε δίκιο. Ναι, τι λέγαμε παλιά, μιλούσαμε για ευελιξία και ασφάλεια. Σήμερα γιατί μιλάμε για ευελφάλεια. Λοιπόν, που σημαίνει ότι θα αντικαταστήσουμε τις λέξεις με κάποιες άλλες, ούτως ώστε να μπλοκάρει συναισθηματικά και νοητικά ο πολίτης, να μην καταλαβαίνει πώς θα πάμε σε μια άλλη προοπτική και έτσι να τον παγιδέψουμε. Έτσι. Παλαιότερα τι λέγαμε, μιλούσαμε και λέγαμε ότι υπάρχει μια ανάπτυξη γιατί έρχεται ένας μεγάλος όμιλος και φτιάχνει κάποια εργοστάσια και επομένως θα ζητήσει εργατικά χέρια για την παραγωγή. Σήμερα τι συμβαίνει, υπάρχουν τα funds. Τι κάνουν ουσιαστικά τα funds? Αγοράζουν τα κέρδη. Δεν κάνουν τίποτα άλλο. Καμία πρόσληψη και τίποτε άλλο. Κύριε Αποστόλου, επιμένω λίγο γιατί σας έχω ακούσει και σας έχω διαβάσει πολύ προσεκτικά. Τονίζετε ότι χρειάζεται μία επαναπροσέγγιση και από τους ίδιους τους πολίτες αυτών των καταστάσεων. Είναι εφικτό όταν ο άλλος τρέχει για τον άρτον των επιούσιων και μάλιστα με αμφιλεγόμενα αποτελέσματα στην καθημερινότητά του. Όταν οι κοινωνίες έχουν ένα τρίτο που περνάει πάρα πολύ καλά και μιλάω και για τον αναπτυγμένο κόσμο πια, ένα τρίτο που μετεωρίζεται μεταξύ του περνώ και δεν περνώ και ένα τρίτο που είναι καταβυθισμένο πια. Ναι, έτσι είναι. Υπάρχουν όμως κάποιες συνθήκες, δηλαδή οι επαναστάσεις περνούν μέσα από το στομάχι και δεν περνούν μέσα από τη σκέψη. Όταν θα αρχίσει η πείνα ή ήδη έχει ξεκινήσει να γιγαντώνεται, όταν θα ξεκινήσουν τα πας να μην λειτουργούν και τώρα δεν λειτουργούν, τότε πια δεν έχει κάτι άλλο να κάνει ο πολίτης, ο δυτικός πολίτης, παρά να επαναστατήσει. Δεν μπορεί να ζήσει ούτε μέσα σε αυτή την τεχνολογική μονοκρατορία, η οποία είναι ίδια και στην Κίνα και στην Ευρώπη και στις Ηνωμένες Πολιτείες, ούτε στην ίδια πολιτική δογματική μονομέρεια, η οποία και εδώ είναι ίδια και στην Κίνα και στη Ρωσία και στην Ευρώπη και στη ΣΥΠΑ. Δεν θα μπορέσει. Θα υπάρξουν κάποιες αντιστάσεις, γιατί αλλιώς
το μέλλον του δεν βγαίνει στον ορίζοντα. Αλλιώς σε κάθε περίπτωση δηλαδή θα παγιδευτεί και δεν θα μπορέσει να λειτουργήσει. Αισθάνεστε ότι οι κοινωνίες με τον ένα τρόπο ή τον άλλο μεταλλάσσονται σε κάτι που δεν έχει σχέση με αυτό που έχουμε γνωρίσει μέχρι και την πρώτη δεκαετία αυτού του νέου αιώνα, του 21ου αιώνα? Δηλαδή βιώνουν μια μετάλλαξη που δεν είναι και δική τους καν επιλογή, με άδειλο το που θα οδηγηθούμε, ή είναι αυτό κάτι ακραίο και έτσι γίνεται πάντα στα γυρίσματα της ιστορίας? Γίνεται και στα γυρίσματα της ιστορίας, αλλά αυτό το apartheid στο οποίο μπαίνει σήμερα ο κόσμος δεν θα μπορέσει να κρατηθεί για πολύ. Δεν μπορεί. Όλες οι συνθήκες έτσι όπως λειτουργούν με ένα τρόπο που έρχεται απέναντι από τους λαούς. Δεν θα μπορέσουν οι λαοί πια να αντέξουν. Το διαπιστώσαμε και με τον COVID. Είδαμε κάποιες πρώτες αντιδράσεις όταν τράβηξε πάρα πολύ, άρχισαν να χαλαρώνουν πια τα μέτρα, όχι εξαιτίας των πολιτικών διατάξεων, αλλά εξαιτίας της έλλειψης υπομονής από τους πολίτες. Έσπασαν οι ίδιοι τα μέτρα όσα μπόρεσαν, παρά τα πρόστιμα, παρά τις αποφάσεις που είχαν βγάλει. Λοιπόν, αυτό ήταν και ένα πρώτο τεστ που έκανε το παγκόσμιο σύστημα. Το παγκόσμιο σύστημα ήθελε να τεστάρει την συμπεριφορά των λαών. Τι τέσταρε. Τώρα όμως δεν νομίζω ότι θα μπορέσει να επιβάλλουν τέτοια μέτρα κατά τα οποία θα προσπαθήσουν να πνίξουν το δυτικό πολίτη. Θέλω να πάμε σε ένα άλλο κεφάλαιο, το οποίο επίσης έχω δει ότι σας έχει απασχολήσει και θα έλεγα εύστοχα. Τι εννοώ? Από τη μία υπάρχει πολιτική του λεγόμενου πολιτικού ορθολογισμού ή πολιτική ορθότητα, και από την άλλη ακούω ότι σε οποιαδήποτε κατάσταση αμφισβήτησης αναγορεύεται αμέσως σε μία πολιτική λαϊκισμού. Προφανώς και υπάρχει λαϊκισμός, αλλά αν δει κάποιος τη ρίζα της ύπαρξης του όρου του λαϊκισμού, δεν είχε εναρκτήρια τουλάχιστον αρνητική φορά. Άλλο πράγμα ήταν ο λαϊκιστής. Το πώς στην πορεία εξελίχθηκαν τα πράγματα, θεωρητικά μιλώ, είναι άλλο θέμα. Το ερώτημα όμως εδώ είναι, αυτή η ταμπελοποίηση δεν αδρανοποιεί ακόμη και εκείνες τις δυνάμεις που θα ήθελαν να ανοίξουν σοβαρά μια συζήτηση στην κοινωνία? Είναι σωστό αυτό που λέτε. Κοιτάξτε τι γίνεται. Με τον όρο λαϊκισμός καλύπτεται η αντίσταση και η αντίδραση. Αυτό είναι ένα τέχνασμα που το έχουν βρει οι πολιτικές σήμερα και το εφαρμόζουν παντού. Χωρίς λαϊκισμό δεν μπορεί να υπάρχει μια επαναστατικότητα ή δεν μπορεί να υπάρχει μια πολιτική πράξη, μια πολιτική αντίδραση. Είναι πολύ σύνθετο το θέμα του λαϊκισμού και όσοι προσπαθούν να το επιλύσουν από τους πολιτικούς επιστήμονες και πολιτικούς φιλοσόφους εννοώ, έχουν πέσει σε μεγάλες παγίδες. Λοιπόν, υπάρχει μια ευκολία να χρησιμοποιούμε τον όρο λαϊκισμός, γιατί λαϊκισμός φαίνεται ακόμα και σε νεοφιλελεύθερες κυβερνήσεις να υπάρχει. Τα ΠΑΣ και όλη αυτή η διαδικασία που ζήσαμε ήταν ένας ακραίος λαϊκισμός για κάποιους. Έτσι. Λοιπόν, όμως είχε μια άλλη κατεύθυνση. Ήταν ένας λαϊκισμός ο οποίος ήθελε να φρενάρει και να οδηγήσει στην αδράνεια τους πολίτες. Όταν υπάρχει όμως ένας λαϊκισμός πιο απαιτητικός της τάξης, δηλαδή ότι επιμένουμε να αλλάξουν όλα, εκεί ακριβώς δεν υπάρχει ο λαϊκισμός με τη φτηνή έννοια, αλλά υπάρχει ο λαϊκισμός με την επαναστατική δραστηριότητα. Άρα και η φόρτιση των λέξεων που μας λέγατε προηγουμένως, ή το να δίνουμε νοήματα εντελώς διαφορετικά από τις ριζικές τους σημασίες, παίζει εδώ το παιχνίδι, ε? Ακριβώς. Είναι το παιχνίδι, είναι το σύγχρονο παιχνίδι που το έχουν βάλει σε εφαρμογή. Βρίσκομαι μια καινούρια λέξη, τη βάζουμε μπροστά και να παίζει, να λειτουργεί. Παγιδεύομαι πάρα πολλούς και μέσα σε αυτή την παγίδα οι λέξεις είναι και ιδεολογίες. Οι λέξεις είναι και οράματα ζωής. Οι λέξεις είναι και καθοδηγήτριες δυνάμεις. Λοιπόν, μπροστά σε αυτή την εξέλιξη και μέσα σε αυτή την τακτική παγιδεύεται η πλειοψηφία του λαού. Και εδώ υπάρχει το μεγάλο ζήτημα.
Έτσι. Φύγαμε από την αχνότητα των λέξεων εκείνων οι οποίες όριζαν τα πράγματα με μια σαφήνεια και έχουμε μπει σε μια ερμηνευτική. Σε μια ερμηνευτική που λέει πως να το δεις, να δεις πλέον την εσχροκέρδεια όχι ως κάτι βασανιστικό που μπορεί να βάλεις και να την ποινικοποιήσεις, αλλά να τη δεις ως μια αθέμητη κερδοσκοπία. Έτσι. Κύριε Αποστόλου, πάω στο επόμενο κεφάλαιο, στο διατάφτα. Πώς κατά τη γνώμη σας, γιατί καλές θα σας πει κάποιος οι διαπιστώσεις και μάλιστα τις κάνετε και με ένα εντελώς έξω από το κουτί τρόπο όμως, πέρα από τις διαπιστώσεις, κατά τη γνώμη σας, προφανώς δεν υπάρχει χρυσή βίβλος, αλλά με ποιο τρόπο βλέπετε ότι θα έπρεπε να κινηθούν οι κοινωνίες και εκείνες οι κοινωνικές ομάδες που θα ήθελαν να διαμορφώσουν μία εναλλακτική αντιπρόταση σε αυτή τη μονοφωνία την καταθλιπτική, πέρα από το ότι δημιουργεί και βιωτικά προβλήματα. Στην καθημερινότητα δηλαδή, η ακρίβεια είναι ακρίβεια, όσο και αν θεωρητικολογούμε. Ότι ο άλλος του λείπει ένα ευρώ για να πάρει ζωτικά πράγματα, δεν είναι αμεληταίο. Το ξέρετε καλύτερα από εμένα αυτό. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται εδώ. Όταν βρεθεί στα δύσκολα η κυβέρνηση, μιλάω για την παρούσα κυβέρνηση, τότε θα κάνει μια μικρή υποχώρηση. Αυτή η μικρή υποχώρηση θα παγιδεύσει εκ των υστέρων πάλι τον πολίτη. Να σας δώσω ένα παράδειγμα για να το καταλάβουμε καλύτερα. Τι λέμε τώρα, ότι οι άμεση φόροι είναι 1 ευρώ, ας υποθέσουμε, δίνω έτσι ένα χοντρικό παράδειγμα, και η έμεση είναι 1,80. Πόσο είναι στην Ευρώπη, είναι 1 ευρώ η άμεση και η έμεση 1 ευρώ. Τι φοβούνται οι Ευρωπαίοι, γιατί τα άκουσα σε συζητήσεις που έγιναν, φοβούνται ότι να μην φτάσουμε εκεί, δηλαδή η έμεση φόρη να είναι μεγαλύτερη, διπλάση από τους άμεσους φόρους. Λοιπόν, μειώνοντας όλα αυτά κάποτε η κυβέρνηση ή στην προσπάθειά της να θεραπεύσει το συναίσθημα περισσότερο του πολίτη και να μπερδέψει το μυαλό του πολίτη, τότε σε αυτή την περίπτωση θα φτάσει ο πολίτης να παγιδευτεί και πάλι. Τι θα πρέπει όμως να κάνει ο πολίτης? Να διεκδικήσει. Τι του λένε, να το πω και έτσι, και τα αριστερά και τα δεξιά κόμματα? Χωρίς ηγεσία δεν μπορείς να κάνεις κανένα βήμα. Έτσι. Επομένως θα πρέπει να υπάρχει μια ηγεσία που να σε καθοδηγεί. Διότι μια τυφλή επαναστατικότητα μεταφέρει μια οργή, ένα μίσος, χωρίς να έχει κάποιες συγκεκριμένες διεκδικήσεις. Άρα και εδώ έχει στηθεί μια πάρα πολύ καλή εφαρμογή μιας τεχνικής η οποία τον καθυλώνει τον πολίτη και τον οδηγεί σε μια αδράνεια. Έρχονται οι κάλπες της Κυριακής. Πώς ο πολίτης πρέπει να λειτουργήσει, κατά την προσωπική σας άποψη? Προφανώς δεν θα του πείτε τι να ψηφίσει, αν πρέπει να πάει ή αν δεν πρέπει να πάει. Αλλά ποιο πρέπει να είναι τα βασικά του κριτήρια σε αυτή τη λειτουργία? Πολλοί λένε ότι ούτως ή άλλως θα είναι η αποθέωση της απάθειας. Ναι, αυτό συμφέρει όλους. Την απάθεια τη συμφέρει όλους και βλέπετε πώς έχουν φτιαχτεί και τα συγκεκριμένα αφηγήματα. Τι συμβαίνει τώρα? Ποιο κόμμα μπορεί να καρποθεί εκλογικά ωφέλη στο σενάριο μιας υψηλής αποχής? Πρέπει να βάλουμε αυτό στο μυαλό μας. Υπάρχει πρώτα απ' όλα μια κόπωση εκλογικού σώματος. Είναι κάτι που επίσης λειτουργεί και το έχουν βάλει μέσα στα αφηγήματά τους στα πολιτικά κόμματα. Γιατί καλούνται οι ψηφοφόροι στις κάλπες μέσα σε ένα διάστημα 13 μηνών νομίζω να ξαναπάνε και να ψηφίσουν. Έτσι. Επίσης, κάτι άλλο που λειτουργεί και λειτουργεί ως παγίδα. Η αντίληψη ότι δεν υπάρχει άμεσο εθνικό διακύβευμα στις ευρωκάλπες. Ναι, υπάρχει. Μισό λεπτό, αυτό που λέτε η αλήθεια είναι υπάρχει, θα σας πει κάποιος, εθνικό διακύβευμα για εκπροσώπους στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ψηφίζουμε. Ναι, υπάρχει εθνικό διακύβευμα. Και υπάρχει εθνικό διακύβευμα γιατί μία αρνητική ψήφο σε κόμματα που τα γνωρίζουμε όλοι, δηλαδή κόμματα τα οποία έχουν εξαπατήσει πολλές φορές τους Έλληνες πολίτες, είναι μια ακριβώς ένα χαστούκι επάνω στις συγκεκριμένες πολιτικές ηγεσίες, οι οποίες, τι είδαμε, κάνουν μια επίδειξη πλουτισμού. Έτσι, μιλάνε οι αρχηγοί και λένε πως αυτά έχω εγώ, αυτά έχεις εσύ. Έχω κάποια διαμερίσματα, έχω κάποιες καταθέσεις κτλ. Κτλ. Είναι ένα χαστούκι. Και από την άλλη, βλέπουμε ότι, ή μάλλον θα δούμε,
ότι όταν ψηφίσει κάποιος σημαίνει πως έχει την τόλμη και το θάρρος να διεκδικήσει. Και διεκδικεί με την ψήφο του. Ποιοι θα κερδίσουν τελικά? Θα κερδίσουν εκείνοι που έχουν σοβαρές συσπυρώσεις, και αυτό το βλέπουμε ότι πώς τους καλούν για να πάνε να ψηφίσουν μέσα από τα κόμματά του, ή έχουν σοβαρούς κομματικούς μηχανισμούς που μπορούν να κινητοποιηθούν πολύ γρήγορα. Έτσι. Άρα σε κάθε περίπτωση, για να το κλείσω με αυτό, σε κάθε περίπτωση θα πρέπει ο Έλληνας πολίτης να ψηφίσει. Γιατί είναι κέρδος για τον ίδιο. Πιστεύετε ότι μπορεί μια κοινωνία να δημιουργήσει μια απροσδόκητη έκπληξη με μια μαζική συμμετοχή, αλλά με επιλογές μη αναμενόμενες? Είναι εύκολο αυτό να συμβεί σε 5 μέρες? Θα σας πει κάποιος, ή σε 1 μήνα, πόσο κράτησε αυτή η προεκλογική περίοδος? Βλέπετε αυτό τέτοια σημάδια? Ναι, αυτό νομίζω ότι έχει καλλιεργηθεί. Μπορεί να βρούμε, να δούμε την Κυριακή στα αποτελέσματα μεγάλες εκπλήξεις. Μπορεί και να μην τις δούμε. Ωστόσο, θεωρώ πως η μεγάλη έκπληξη θα είναι τελικά όταν θα μειωθεί το υψηλό ποσοστό αποχής των πολιτών. Εκεί είναι μεγάλη έκπληξη. Και όχι να αράξει ο Έλληνας πολίτης και να δώσει έτσι ένα επίσης άλοθη στα πολιτικά κόμματα, να μας παρασύρουν πάλι σε έναν μονόλογο, πάλι σε ένα χαμερπή διάλογο πάνω σε ζητήματα δηλαδή πολιτικής, οικονομίας και εξωτερικής πολιτικής. Κύριε Αποστόλη, να σας ρωτήσω για κάτι πρακτικό. Ακούω για την Κυριακή τα αφηγήματα των κομμάτων λίγος πολύ είναι έτοιμα για το εύρος της αποχής, αλλά και για τα ποσοστά τους. Το ότι θα είναι μεγάλη η αποχή, αν υποθέσουμε ότι αυτό επιβεβαιωθεί με βάση και την τάση που καταγράφεται, δεν σημαίνει ότι τα ποσοστά, είμαι πολύ σαφής αυτό που λέω, μπορεί να είναι και χαμηλότερα. Τα ποσοστά μπορεί να είναι τα ίδια ή και μεγαλύτερα για κάποια κόμματα. Το κρίσιμο λοιπόν εδώ, τακτικά σας ρωτώ, πρακτικά, δεν θα ήταν η σύγκριση σε σχέση με τις εκλογές του 2023 τον Ιούνιο ή του 2019 των ευρωεκλογών να γίνει σε απόλυτο αριθμό ψήφων για να δούμε τη δύναμη των κομμάτων? Ναι, έτσι είναι, αλλά βλέπετε ότι έχουν φτιάξει πια μια καινούρια λογική. Και έχουν φτιάξει μια λογική ότι κανείς δεν θα είναι χαμένος σε αυτές τις εκλογές. Έτσι. Δηλαδή, τι φοβούνται? Από τη Νέα Δημοκρατία, υποθέσομαι, φοβούνται, για να πάρουμε έτσι τα πρώτα τουλάχιστον κόμματα, φοβούνται μην υπάρξει αυτή η αιστεία αντίστασης και διαμαρτυρίας που υπήρχε στις αυτοδιοικητικές εκλογές και την απώλεια του Δήμου Αθηναίων από τον κύριο Μπακογιάννη. Αυτό το φοβούνται πάρα πολύ. Επομένως, σε μια τέτοια περίπτωση, ακόμη και αν δεν τα καταφέρουν να πάρουν τα ποσοστά του 19, σε αυτή την περίπτωση, να ξέρετε ότι έχουν φτιάξει ήδη το άλοθη. Και το άλοθη ποιο είναι? Έφτεξε η υψηλή αποχή. Πάμε λίγο παρακάτω. Τι σημαίνει για τον ΣΥΡΙΖΑ? Σημαίνει για τον ΣΥΡΙΖΑ ότι σε κάθε περίπτωση μπορεί να μην φτάσει σε αυτό το 23%. Έτσι κι αλλιώς νομίζω ότι σας το έχω και οι δύο, τα δύο κόμματα, έχουν βάλει ότι σε κάθε περίπτωση να έχει ο πρώτος 1-3 μπροστά και ο δεύτερος 1-2 μπροστά. Λοιπόν, εάν δεν τα καταφέρουν και εκεί, δηλαδή και ο ΣΥΡΙΖΑ κόμμα φτάσει σε ένα ποσοστό της τάξης 16-17%, πάλι θα πει ότι ναι, είμαστε κερδισμένοι, καταφέραμε να συσπυρώσουμε κτλ. Κτλ. Θέλω να πω ότι το αφήγημα το έχουν στερεοποιήσει και είμαστε έτοιμοι να το ακούσουμε. Όλοι θα βγουν κερδισμένοι. Άπαντες, κανείς δεν θα πει ότι έχει χάσει. Αν όμως μετράγαμε σε απόλυτο αριθμό ψήφων, θα μπορούσαμε να δούμε απογυμνωμένα την αλήθεια? Βεβαίως θα μπορούσαμε να δούμε απογυμνωμένα την αλήθεια. Δηλαδή αν μετρούσαμε και την αποχή και αν μετρούσαμε και πόσοι πολίτες έτρεξαν να ψηφίσουν και τι ποσοστά πήραν, τότε εκεί θα βλέπαμε ότι τα κόμματα είναι σε υποχώρηση. Δεν το κάνουν. Έτσι. Είδα όμως το τελευταίο διάστημα πάρα πολλούς και μάλιστα οι αναλυτές πάνω στα ζητήματα των εκλογών να προσπαθούν να πείσουν τους πολίτες, ελάτε να συσπυρωθούμε, να ψηφίσουμε, γιατί μία πτώση του κυβερνώντος κόμματος σε κάτω από το 30% θα επιφέρει πάρα πολλά προβλήματα.
Λοιπόν, αυτές οι συσπυρώσεις που προσπαθούν να γίνουν αποδεικνύουν για άλλη μια φορά ότι πόσο κινδυνεύουν τα πολιτικά κόμματα. Θέλω να πάμε στο τέλος, προς το τέλος και στο εξής. Και φαντάζομαι το έχετε παρατηρήσει. Είναι ίσως οι πιο αποθεωμένες ευρωεκλογές, να το πω, στην Ελλάδα τουλάχιστον, στη λογική του μηνύματος που είναι το μέσο. Είτε είναι TikTok, είτε είναι Instagram, είτε είναι Facebook, είτε είναι WhatsApp, είτε είναι Spot. Μία εικόνα. Μία εικόνα, ναι. Ίσον χίλιες λέξεις. Ουσία πολιτικής? Καμία. Δεν ενδιαφέρει η πολιτική. Το βλέπουμε. Βλέπουμε τις συζητήσεις στα πάνελ. Βλέπουμε τις ομιλίες των αρχηγών. Ποιο είναι το επίπεδο? Το επίπεδο είναι πάντοτε η εικόνα. Τι εικόνα μπορώ να έχω εγώ? Μπορώ να, με την εικόνα αυτή να προσπαθήσω να καθυλώσω τον κόσμο? Μπορώ δηλαδή αυτό που σας είπα στην αρχή που έλεγε ο Έριχ Φρόμ για την κατανάλωση να ικανοποιήσω την τεχνητά ερεθισμένη φαντασία? Μια φαντασία δηλαδή, μια φανταστική εκτέλεση καλύτερα, αποξενωμένη από τους συγκεκριμένους και πραγματικούς στόχους. Εάν το καταφέρω αυτό, τότε πράγματι έχω κερδίσει. Γι' αυτό βλέπετε ότι χρησιμοποιούνται όλα αυτά τα μέσα. Γιατί? Γιατί εκεί το μέσον αφήνει μια εικόνα και εξαφανίζεται. Δεν μένει τίποτα. Μένει μόνο μια προσπάθεια να χλεβάσω τον αντίπαλό μου. Μένει μια προσπάθεια να κινδυνολογήσω. Αυτά όλα δημιουργούν μόνο αυτές τις τεχνικά ρεθισμένες φαντασίες των πολιτών. Δεν φτάνουν πουθενά αλλού, δεν φτάνουν πια σε μία ορίμανση ούτως ώστε τα προβλήματα να τεθούν με έναν τρόπο που μπορεί να τα επεξεργαστεί ο ανθρώπινος εγκέφαλος και να βάλει και προβληματισμούς περαιτέρω ο πολίτης για να διεκδικήσει από την πολιτική ηγεσία. Δεν φτάνουμε καθόλου εκεί. Έχει τελειώσει αυτή, ξέρετε, η εποχή. Παλαιότερα λέγαμε ότι ζούσαμε στην εποχή με τους μπαλκονάτους ηγέτες. Και ξαφνικά τους αποψηλώσαμε και λέμε ότι ήτανε κατάρα οι μπαλκονάτοι ηγέτες. Δεν ήτανε κατάρα, γιατί βλέπαμε και την ρητορική τους δυνότητα. Έβλεπε κανείς τον γέρο της Δημοκρατίας και είχε μια φοβερή δυνότητα. Έβλεπε τον Παναγιώτη Κανελόπουλο και επίσης διέκρινε ένα στοχαστή. Σήμερα τι βλέπουμε? Βλέπουμε μέσα από το TikTok, βλέπουμε μέσα από τα άλλα μέσα ένα σύνθημα, μια λέξη σύνθημα που θέλει να παγιδεύσει συνέστημα, μυαλό, δράση του πολίτη. Πείτε μου κάτι όμως, αυτή η ικανοποίηση ενός φαντασιακού ερεθισμού και καταναλωτισμού, την άλλη μέρα το πρωί θα βρεθείς μπροστά στα προβλήματα και μιλάω για εμάς τους πολίτες. Άρα η ευθύνη σου του να σου περνάει αυτό το φαντασιακό δεν είναι μεγάλη? Γιατί λέμε μέχρι τώρα για το πολιτικό σύστημα. Και η ευθύνη ημών? Πολύ μεγάλη ευθύνη. Θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλη ευθύνη η ευθύνη των πολιτών. Ότι φτάνουν μόνο σε αυτή την, να το πω έτσι, σε αυτό τον ερεθισμό της φαντασίας και παραμένουν εκεί. Δεν ξέρουν ότι το μέλλον του θα διαγραφεί σε ένα άλλον ορίζοντα που δεν το περιμένει ο ίδιος, ότι εν πάση περιπτώσει μπορεί και να πεινάσει, μπορεί και να χάσει το σπίτι του, μπορεί να μην μπορεί, να μην μπορεί σε κάθε περίπτωση να δοκιμάσει τις επιθυμίες που θέλει για τη ζωή. Λοιπόν, εκεί είναι μεγάλη ευθύνη του πολίτη. Ο πολίτης σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να ξεμπερδεύει πολύ γρήγορα με αυτά τα και τα γλωσσικά κλισέ, αλλά και την ερεθισμένη φαντασία που του προσφέρει σήμερα η πολιτική, γιατί η πολιτική μέχρι εκεί φτάνει. Δεν φτάνει περισσότερο. Δεν θα μιλήσει ποτέ για το τι είναι ο μηχανισμός γειτονίας που, όπως μας λέει ο προϋπολογισμός του 2024 της Ευρωπαϊκής Κοινότητας, ότι θα λειτουργήσει. Έτσι, δεν μας μιλάει ποτέ για την ανάπτυξη της διεθνούς συνεργασίας, ούτε για την Ευρώπη στον κόσμο. Δεν μιλάει τίποτα γι' αυτό, που μπορεί να είναι όλα αυτά ύποπτα για τον ίδιο το πολίτη. Έτσι, δεν τα αναφέρει, δεν τα αναλύει, φέρνει ένα χαμόγελο, το δίνει στον κόσμο το χαμόγελο, φέρνει έναν εξυπνακισμό, ένα σλόγγαν, ένα σύνθημα, του το προσφέρει και παγιδεύεται μέσα σε όλα αυτά ο δυστυχισμένος ο πολίτης, ο οποίος δεν αντιλαμβάνεται πως η πολιτική
είναι δράση αλλά και διάλογος. Είναι και τα δύο μαζί. Προηγείται ο διάλογος πριν φτάσει σε μία δράση. Και όταν φτάνει σε δράση, πάει να πει ότι ο διάλογος έχει εξαντληθεί ή εν πάση περιπτώσει ο διάλογος δεν υπήρξε ποτέ και οδηγήσε σε μία δράση διεκδίκησης. Κύριε Αποστόλου, θέλω να σας ευχαριστήσω για αυτή την εκτεταμένη συζήτηση σήμερα, έξω από το κουτί, αλλά νομίζω ίσως αυτή είναι η συζήτηση που θα έπρεπε να είναι μέσα στο κουτί. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο, να είστε καλά. Και από μένα να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Γεια σας.